Ψηλά στον ουρανό, κοιτάξτε! Είναι πουλί! Είναι αεροπλάνο! Όχι, είναι ο Σούπερμαν! Πιο γρήγορος από σφαίρα. Πιο ισχυρός από τρένο. Περνά πάνω από κτίρια με ένα μόνο άλμα. Ο Σούπερμαν με την εκπληκτική φυσική του δύναμη. Ο Σούπερμαν πολεμά την αιώνια μάχη για την αλήθεια και τη δικαιοσύνη. Μεταφιεσμένος σε έναν δημοσιογράφο εφημερίδας. Τον Κλάρκ Κέντ. Πώς σας φαίνεται η παρουσίαση του καθηγητή? Πιστεύω ότι είναι επικίνδυνη δουλειά. Ας ελπίσουμε πως τίποτα δεν θα πάει στραβά. Το μαγνητικό τηλεσκόπιο θέτει την πόλη σε κίνδυνο. Ο δήμαρχος δήλωσε πως τα αστρονομικά πειράματα πρέπει να σταματήσουν. Κύριε, καταλαβαίνω πως η ασφάλεια των πολιτών είναι πολύ σημαντική για σας, όσο σημαντικές είναι και οι φιλοδοξίες μου. Όμως, είναι αδύνατο να διακόψω τα πειράματά μου. Χρόνια ονειρευόμουν. Απόψε τα όνειρα αυτά θα πραγματοποιηθούν, Ο κομίτης θα γίνει το παιχνίδι μου. Θα τον μεταφέρω στη γη υπό πλήρη έλεγχο. Και έπειτα, αφού τον εξετάσω, θα τον στείλω πίσω στο διάστημα. Παίζεις με τη φύση. Θέτεις σε κίνδυνο χιλιάδες ζωές. Παρόλο που κινδυνεύουν χιλιάδες ζωές, θα συνεχίσω το πείραμά μου. Καθηγητά, σας προειδοποιώ. Είμαστε αποφασισμένοι να σταματήσουμε. Εγώ προειδοποιώ εσάς, κύριε. Οποιαδήποτε παρεμβολή θα αποβεί μοιραία. Σταματήστε! Ακούστε με, ανόητοι. Μην κόβετε το ρεύμα. Αν το κόψετε, δεν θα έχω πια τον έλεγχο του κομίτη. Η έλξη της βαρύτητας θα πέσει στη γη. Το καταλαβαίνετε? Σταματήστε! Παρακαλώ, τας μιλά ο εκδότης. Θετικό. Έγινε πανικός εδώ. Η κατάσταση είναι εκτός ελέγχου. Λόις, τι συνέβη? Λόις! Λόις!
Σούπερμαν. Είσαι καλά? Ναι, ευτυχώς. Δεσποινής Λέιν, τράβα το μοχλό. Ω, Σούπερμαν, ήσουν υπέροχος. Και εσύ υπέροχη είσαι. Πώς βρέθηκες εσύ εδώ? Χάρη στο Σούπερμαν.